Έχω τον κύριο Θανάση Καποτά, πρόεδρο εργαζομένων στα ασφαλιστικά ταμεία. Τον καλωσορίζω και τον κύριο Καποτά. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι το εξής. Διεγέρθηκαν διάφορες ψυχές των Αθηνών επειδή ο κύριος Αλεβιζόπουλος μίλησε τις τελευταίες εβδομάδες, τους τελευταίους μήνες για την απεικιοκρατική σύμβαση που υπάρχει στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Επειδή λοιπόν ο κύριος Αλεβιζόπουλος, αλλά όχι μόνο αυτός, και εργαζόμενοι και συνδικαλιστές και ο κύριος Σπυρίδων, μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου εδώ, στέλεχος, μιλήσανε, διεγέρθηκαν οι ψυχές. Σου λέει πώς είναι δυνατόν, ο κύριος Αλεβιζόπουλος έχει θίξει ότι δεν εισπράττει το δημόσιο τα ΦΠΑ από τους Γερμανούς. Οι Γερμανοί έβγαλαν μια ανακοίνωση από το αεροδρόμιο, είπαν όχι, δεν είναι 500 εκατομμύρια, είναι 44 εκατομμύρια, αλλά από αυτά έχουμε προσφύγει για άλλα 140-150, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα λέει η ανακοίνωση. Εγώ όμως είπα σε αυτούς που με πήραν για τηλέφωνο, πρώην υπουργούς, για κάτσε ρε φίλε, λες ας πούμε να πάει να τα εισπράξει το ελληνικό δημόσιο τα ΦΠΑ. Δίκιο έχεις. Αλλά με τέτοια σύμβαση που υπέγραψε ο Σιμίτης, πώς θα τα εισπράξει αφού προσφεύγει στη διαιτησία την ευρωπαϊκή και δικαιώνεται ο Γερμανός ή ο επενδυτής που έχει διαδεχθεί το Γερμανό? Κάτι συμβαίνει εδώ. Έχουν μπει κάτι φαν μέσα, κάτι φουν, κάτι φιν. Κύριε Αλεβιζόπουλε, για πέστε μου τι άλλο έχουμε εδώ. Κοιτάξτε, νομίζω ότι γίνεται κάποια δουλειά στο διεθνή τύπο με το Ράιχεμπαχ. Έχουν αρχίσει και εκτίθενται όλοι αυτοί οι μασαδόροι. Εκτίθενται από δημοσιεύματα του διεθνούς τύπου πλέον. Κοιτάξτε, καταρχήν βιαστήκανε να πούνε ότι έχει κλείσει το θέμα του ΦΠΑ. Εγώ ως Έλληνας δεν θα δεχτώ απλοί πολίτες με 1.000 ευρώ να χρωστάνε το ΦΠΑ και να οδηγούνται στον κορυδαλό. Είναι ένα θέμα ηθικής τάξης που θα πρέπει να υπάρχει η κοινωνική δικαιοσύνη σε αυτή τη χώρα. Εάν τη θυμούνται κάποιοι. Γιατί προηγουμένως ο κύριος Ρουμπακιώτης, που τον γνωρίζω, είμαστε φίλοι 30 χρόνια, συμφωνώ για τον πιο έντιμο άνθρωπο αυτή τη στιγμή, τι είπε? Το αυτονόητο, αυτό που προβλέπει το διοικητικό δίκαιο. Δηλαδή τι? Ότι έχει το δικαίωμα σε μία βλάβη ο εργαζόμενος να προσφύγει σε ασφαλιστικά μέτρα, δίνοντας σε δύο δυνατότητες: να πάρει προσωρινή κατευθείαν από τον πρόεδρο πρωτοδικών ή να πάει σε εκδίκαση ασφαλιστικών μέτρων. Και έρχεται σήμερα μια χουντική διάταξη, το λέω εγώ, χουντική διάταξη, η οποία, αφού καταργήσαμε το εργατικό δίκαιο, καταργήσαμε το Σύνταγμα, καταργήσαμε το ευρωπαϊκό δίκαιο, το διεθνές δίκαιο, φτάνουμε σήμερα, είναι πτέσμα αυτό να καταργήσει και το διοικητικό δίκαιο. Έτσι λοιπόν, τα 700 εκατομμύρια τα οποία δυστυχώς μας εμπέζουν όλοι οι Υπουργοί Οικονομικών, και ο κύριος Στουρνάρας καλά κάνει τα μαθήματα, αλλά να με κοιτάξει πάρα πολύ καλά, γιατί του την έχω στήσει. Του την έχω στήσει και να ξέρει ότι δεν πρόκειται να ξεφύγει από μένα. Πρώτον, πιστεύω τη Μεγάλη Δευτέρα ή τη Μεγάλη Τρίτη καταθέτω στον κύριο Πεπώνη μηνυτήρια αναφορά με όλα τα στοιχεία, γιατί κάνουν πλάτες στη συγκεκριμένη εταιρεία και δεν εισπράττονται. Ποια είναι η συγκεκριμένη εταιρεία? Το Διεθνές Αεροδρόμιο της Αθήνας, δηλαδή η Χόχτιφ. Μάλιστα, εδώ η Χόχτιφ στην ανακοίνωση κάτι μου λέγανε ότι δεν είναι η Χόχτιφ, έχει διαδεχθεί ένα φαν που έχει πάρει. Ακριβώς το 24% από το 41% ναι, το έχουν πάρει οι Ισπανοί. Προσέξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Και πόσα είναι τελικά? Άκουσα 44, διαβάζω σε μια ανακοίνωσή τους. Μετά από το 44 διαβάζω ότι έχουν πάει και στα φορολογικά δικαστήρια εδώ για άλλα 100 τόσα. Όχι. Τι γίνεται? Έχω μπερδευτεί, ξέρετε, γιατί αυτοί δεν πληρώνει κανένας. Ενώ εμείς, ξέρετε, εκεί τι γίνεται ρε παιδιά? Οι από κάτω πληρώνουν όλοι, οι ξένοι όλοι, γιατί τίποτα, όλο είναι στο έτσι. Τι γίνεται? Ναι. Θα θυμίσω στον κύριο Στουρνάρα, μια και κινείται στην Ευρώπη, και προσφεύγω και προς την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος της Ευρώπης, και θα στείλω και εκεί τη μηνυτήρια αναφορά και θα καλέσω. Πότε πάτε στον κύριο Πεπώνη? Να ξεκινήσουμε με το σεβαστό εισαγγελέα. Μεγάλη Τρίτη. Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη πάτε στον κύριο Πεπώνη. Μάλιστα, να πάτε στον κύριο Πεπώνη. Έχετε μηνυτήρια αναφορά για το ΦΠΑ? Για το ΦΠΑ και ότι θα εναντίον του αερολιμίν ΑΕ. Και μάλιστα με τεράστιες ποινικές ευθύνες υπουργών που κάνανε πλάτες. Έχετε όλα τα χατάκια? Βεβαίως. Ποιοι είναι οι υπουργοί αυτοί? Γιατί εμείς δεν ξέρουμε. Δηλαδή, επειδή θα πούμε τον πελά μας. Δηλαδή, ο κύριος Αλογοσκούφης 1. Μάλιστα. Ο κύριος Παπανοθανασίου 2.
Μάλιστα. Ο κύριος Παπακοσταντίνου 3, ο κύριος Βενιζέλος 4 και ο κύριος Τουνάρας 5. Γνωρίζουν πολύ καλά ότι αυτές οι διαφορές. Η σύμβαση αυτή, γιατί με πήρε ένας υπουργός από την παλιά, ξέρετε, πράγμα, λέμε, ας πάει, μου λέει, το ελληνικό δημόσιο να τα εισπράξει. Έτσι μου λέει, του λέω, πώς θα τα εισπράξει με τέτοια σύμβαση. Δίκιο δεν είναι. Κοιτάξτε, εγώ την έχουμε συζητήσει, είναι απεικιοκρατική η σύμβαση. Α, είναι απεικιοκρατική. Εγώ υπερέχει οποιασδήποτε ελληνικής νομοθεσίας, αυτό είναι ξεκάθαρο. Το ζητούμενο είναι το εξής, ότι θα έπρεπε, είναι άκυρη καταρχήν η απόφαση του Διοικητικού Δικαστήριου της Αγγλίας, γιατί πράγματι γνωρίζει καλά ο κύριος Τουρνάρας και ο κύριος Παπακοσταντίνου τελευταία και ο κύριος Βενιζέλος, ότι θα έπρεπε να πάνε στο Δικαστήριο Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, όπου εκεί προσφεύγουν τα κράτη όταν έχουν κάποιες διαφορές φορολογικές. Και αντί αυτού πήγανε σε ένα μη νόμιμο, αν θέλετε, δικαστήριο, όπου είχαν ήδη στήσει αυτή τη διαδικασία. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να σας πω την άκυρη απόφαση αυτή. Θα πρέπει να ξεκινήσει η διαδικασία από τον εισαγγελέα, τον κύριο Πεπώνη, της άμεσης ίσπραξης των χρημάτων αυτών και μάλιστα... Λογικά δεν πρέπει να μπουκάρουν μέσα στον αερολιμένα, να κάνουν ό,τι θα κάναν, ας πούμε, εδώ σε μια ΑΕ εταιρεία, σε μια ΕΠΕ, σε μια προσωπική εταιρεία, έτσι δεν είναι? Να γελάσετε. Δηλαδή, λέω, δεν θα έπρεπε να μπουκάρουν τα παλικάρια μέσα, ας πούμε, κανονικά. Και να συλλάβουν και το διευθύνων σύμβουλο και να ήταν στον Κορυδαλό. Εγώ το λέω, και να σας πω τι έκανε το Υπουργείο Οικονομικών. Έστειλε την εφορία, πού λέτε, στην Πάχη, στο αεροδρόμιο της Πάχη, για να κάνει έλεγχο, γιατί λέει τους 5 μήνες πόσα είναι τα έσοδα από το πάρκινγκ αεροσκαφών, που είναι 10.000 μόνο υπόψη, και αυτά έχουν εισπραχτεί. Θέλετε και κάτι άλλο τι έκανε το Υπουργείο Οικονομικών μαζί η κυβέρνηση? Όποιος μπλέκει μαζί σας μάλλον βρίσκει τον πελάτη του, κύριε Τράκα. Να πηγαίνουμε. Βρίσκει κάποιος τον πελάτη. Ναι, να πηγαίνουμε. Ναι. Στείλανε τους δημόσιους επιθεωρητές στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας εδώ και 2 εβδομάδες. Από το καιρό που ήρθατε? Από την Κυριακή την περασμένη. Όπου βγήκα ανοιχτά και μάλιστα θρασίτατα, θα σας αποκαλύψω εδώ τι παίζετε. Θρασίτατα βγήκανε οι κύριοι αυτοί και είπαν είναι αυτή η υπηρεσία έφερε τη χώρα εδώ διότι είναι αναποτελεσματική, είναι μια υπηρεσία που πρέπει να κλείσει. Αυτό μας είπαν οι κύριοι. Να σας πω κάτι, προσήλθα εγώ στο ΙΚΑ να ρυθμίσω κάτι πάλι ως διευθύνων πριν από 10 χρόνια κτλ. Μου είπαν να περιμένω. Τώρα μπορεί και να ξέρω εγώ πάντως πήγα. Ντούκου εγώ, κανονικά έχω κάνει και την αίτηση, κανονικά μην τυχόν να ακουστεί και τίποτα, βγουν και οι bloggers και τα λοιπά, εγώ τα έχω. Τάκ, πήγα εκεί, γρήγορα, γιατί ακόμα λειτουργεί, να πούμε, άμα χτυπήσω κανένα κατσίκι από πάνω, καταλάβατε τώρα, εδώ γίνονται διάφορα στην Αθήνα. Διάφορα. Συνεχίζω. Αμέσως μόλις ήρθε σε μένα, μην ξανάρθεις αγόρι μου. Μην ξανάρθεις αγόρι μου. Την πατήσανε όμως. Την πατήσανε όμως. Ακούστε με, την πατήσανε γιατί κατά σύμπτωση έρχεται και επιθεωρητές από το ΑΙΚΕΟ. Από τον Οργανισμό του Παγκόσμιας Υπηρεσίας. Ακούστε, από τον Οργανισμό Παγκόσμιας. Όχι, θέλω να καταλήξω. Ακούστε με. Εγώ δεν σε κάλεσα ποτέ. Οργανισμός Ασφάλειας της Ευρώπης. Ήρθε το ΑΙΚΕΟ, η Ομόσπονδη Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Βάλει και καμιά τελεία να πω στον κύριο Καποτά. Ένα λεπτό. Ήρθε η Ευρωπαϊκή Ένωση, επιτροπές. Όπου όλοι αυτοί ξέρετε τι είπανε. Συγχαρητήρια στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, εκτός από τους εκπροσώπους της κυβέρνησης που θέλουν σω και καλά να κλείσουν αυτή την υπηρεσία. Το ποσό που χάνει το ελληνικό δημόσιο δεν είναι ότι έχασε 700 εκατομμύρια. 700 εκατομμύρια ευρώ. Ετοιμάζουν. Ακούστε με ένα λεπτό. Είναι 700 εκατομμύρια συν 32 χρόνια. Άλλο 1,5-2 δις που δεν θα πληρώνει ο Κινέζος. Άρα μιλάμε για 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Για τέτοιο ποσό μιλάμε. 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Για τα επόμενα 32 χρόνια θα εισπράττει το ΦΠΑ και αντί να πηγαίνει στο κράτος, πηγαίνει στην τσέπη των κυρίων. Και θέλετε και κάτι άλλο. Πόσα βάλανε στην τράπεζα τον περασμένο χρόνο. Με ειδοποίησαν οι Αμερικανοί, εγώ ξέρετε. Εντάξει, τι να κάνω, το από παιδί Coca-Cola Marlboro, όταν κάπνιζα. Με ειδοποίησαν οι Αμερικανοί, έρχεται ένα συνεργείο στην Αθήνα εδώ, από πολύ μεγάλο κέντρο media. Θα έρθει και ο φίλος μου Bill Steele, ο οποίος κάνει αυτά, είναι πολυβραβευμένος ντοκιμαντερίστας για όλα αυτά, κυρίως για τα ανθρώπινα δικαιώματα εδώ στην Αθήνα. Από ό,τι μαθαίνω, ενδιαφέρονται οι Αμερικανοί, μεγάλη χώρα είναι, περδύναμη είναι. Έρχεται ο Bill Steele, είναι φίλος μου, διάσημος ντοκιμαντερίστας. Και έρχονται και άλλοι οι οποίοι θα κάνουν μόνο τα ανθρώπινα δικαιώματα στην Αθήνα. Ναι, θα τους φιλοξενήσω εγώ,
Θα κάνουν μόνο προσωπικά δεδομένα, φυλακές, νοσοκομεία. Θα έρθουν εδώ γιατί, ξέρετε, υπάρχει αυτή η κόντρα με τους Γερμανούς, με το Βερολίνο τώρα, με αυτό το λυκάνθρωπο, αυτό το μισάνθρωπο εκεί του Βερολίνου. Ο παγκόσμιος φρονταλτής του κόμπλεξ, όλα τα κόμπλεξ μαζεμένα πάνω του, μισάνθρωπος, σύγχρονος ναζί, κανονικός, και έρχονται οι Αμερικάνοι, σου λέει να το κάνουμε, δεν μιλάνε πολύ, να πάρουμε τις εικόνες παραβίασης προσωπικών δεδομένων, ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην Ελλάδα κτλ. Όσον ούπο θα σας ενημερώσω. Θα σας ενημερώσω. Κύριε Αλεβιζόπουλε, μια τελεία. Μία ανακοίνωση. Εντάξει, μία μην σε συλλάβουν εδώ μέσα. Αξίζει τον κόπο γιατί είναι μεγάλη εβδομάδα. Σου λέω τώρα. Την Τετάρτη. Τη Μεγάλη Τετάρτη έχει απεργιακή κινητοποίηση η ΑΔΔ. Να τα τι σου λέω. Αυτά. Την Πέμπτη εμείς προκαλούμε και καλούμε την κυβέρνηση να αποσύρει τους επιθεωρητές και τις σκοπιμότητες τους. Αλλιώς θα προχωρήσουμε σε 48 ώρες απεργία μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα. Και θα καταλάβουν και απευθύνομαι προς τον όλον αυτόν τον κόσμο. Ο Καποτάς θα έρθει άλλη μέρα. Σύμφωνοι, αλλά θα πρέπει να ξέρουν ότι αν σταματήσουν. Και θα κλείσετε τα αεροδρόμια δηλαδή. Την Τετάρτη έτσι κι αλλιώς μην κλείσετε τα αεροδρόμια Μεγάλη Εβδομάδα τώρα, είναι δυνατόν. Δεν μπορούν να μας εκβιάζουν όμως. Μας εκβιάζουν. Μεγάλη Πέμπτη θα κλείσετε τα αεροδρόμια. Ή θα τους πάρουν και υπόσχομαι από την εκπομπή σας ούτε μισή ώρα δεν θα γίνει. Είδες τι έπαθε ο Φωτόπουλος. Εγώ έχω πάθει πολύ περισσότερα από τον κύριο Ράχεμπενκ. Και τον κύριο Ράχεμπανκ και τον κύριο Λαλιώτη. Θα επιμετρήσει γιατί αυτό. Ξέρω ποιος επήρε. Εντάξει, πάμε παρακαλώ. Κύριος Καποτάς. Σας παρακαλώ κύριε Καλοκαιρινέ. Εντάξει, οι πιέσεις πια είναι.